Ανθρωπίνος Πηλαίων, είμαι εδώ στο μαγαζί του Μπατίνου. 2015 Ζόγκε εδώ στο μαγαζί του Μπατίνου. Βλέπετε πόσα υλικά έχει ο Μπατίνος. Καληγουρεύεστε, πείτε μου. Όλα εδώ, το σφολιζέ που τα φτιάχνει η Άννα μπανάνα. Πείτε μου, σας αρέσει εδώ πέρα που το βρεθεί σας Το χώρο, ελάτε από εδώ. Όλα αυτά τα υλικά σε πολύ καλές τιμές. Έτσι, γουστάρετε που είμαι στο σπίτι, στο μαγαζί του φίλου μου του Μπατίνου, Ελάτε από εδώ, τελάρωμα. Ουσιακό αυτό, έτσι. Γουσταρίζετε τηλεθεατόπουλα. Να δώσω χαιρετίσματα σε όλους μου τους φίλους. Στον Παυλίτο. Στο σκουπ, ελάτε εδώ να πάρουμε υλικά από το πάτη να κάνουμε τέχνη, παιδιά. Τα έχει όλα. Όλα εδώ, λάδια από εδώ. Έτσι. Γουστάρετε φιλαράκια. Τα γουσταρίζετε όλα αυτά. Τα λιγουρεύεστε. Εδώ, Βέλγιο. Μπατίνος. Ο ιδιοκτήτης αμυρός. Για να ξεκουράσει. Στο κεφάλι. Στο μαγαζί του Μπατίνου. Στο μαγαζί. Δεν είδες τίποτα ακόμα. Δεν είδες τίποτα ακόμα. Βρήκα κι άλλη ρήμα. Πάμε στο Μπατίνου και σώσε κι άλλο χρήμα. Μουσιακό με σφίνα. Βρήκα κι άλλη ρήμα. Πάμε στο Μπατίνου και σώσε κι άλλο χρήμα. Σώσε κι άλλο χρήμα. 2015 μαγαζί Μπατίνου. Στον έγκαιο δεν υπάρχει κάτι υλικά κι όλα πάνε καλά. Αλλά φίλε μου δεν θες να είναι ποιοτικά. Πάνε στο Μπατίνου και Ζόγκε φιλαράκια μου, πώς με βλέπετε αδυνάτησα. Τσάου μπαμπίνια.